Σκατά πίνεις γάλα. Θες να μας δηλητηριάσεις βραδιάτικα. Έλα, πάρ' τη γούνα σου και πήγαινε σιγά σιγά. Άντε μπράβο. Άντε να κοιμηθούμε. Άντε μπράβο. Έλα. Έλα. Έλα στο καλό. Άντε. Λες, Βέβαια. Ισού. Μου στείλαν μήνυμα. Τι μήνυμα σου στείλανε? Συγκλονιστικό. Τι έγινε? Ο Έλβης. Ζει. Έλα. Νάτος. Τι είναι αυτό? Του τον έκανα δώρο όταν ήταν μωρό. Αυτός μου είπε ότι δεν το θυμάται. Αλλά τον έχει ακόμα. Έβγαλες Έλβης το αρκούδι του παιδιού. Και πώς ήθελες να το βγάλω, ρε ντόγκ? Λάκη Τζορδανέλη. Τουλάχιστον σου έστειλε μήνυμα. Κάτι είναι κι αυτό, Είναι έτσι καμιά ώρα. Δεν είχα ποιον άλλο να φωνάξω και φώναξα σένα. Μάλλον θα σκέφτεται. Ναι, πρόσεξε. Γαριδάκι, τι γίνεται, Πώς την έχεις δει? Ale, θα τον αναλάβω εγώ. Μάρκο! Μάρκο! Θες να το συζητήσουμε? Εγώ λέω να την κυνηγήσεις. Για την Αδριάννα λέω. Ξεκόλλησες. Μια χαρά είσαι, δεν έχεις τίποτα. Λοιπόν, άκου. Αντί να κλαις σαν μαξούμι, σήκω τα μανίκια, βγες σαν άντρας και έδρος στη φανέλα. Σε γουστάρει. Το έχω δει εγώ στο βλέμμα της. Ο άλλος την παντρεύεται επειδή εσύ είσαι κότα, ρε. Κότα λιράτη, ρε. Δεν σου επιτρέπω να με αποκαλείς κότα λιράτη. Χέστηκα. Θα την αφήσει να την παντρευτεί ο κολοτούμπας. Ενήλικη είναι. Απογοητευμένη είναι. Βγες έξω. Προχωρά και εγωίτευε. Παίξε μπάλα, ρε. Μωρή σαλούφα. Μωρή βασίλισσα της νύχτας. Μωρή κολομπίνα. Σήκω μωρή γαλότσα. Πόσο ήπιες από το πρωί? Τίποτα, καθαρός είμαι. Μια φορά θυμάμαι, πλακωθήκαμε με τον μπασίστα από το γκρουπ. Επειδή με την κόμενά μου κάμπια. Την επόμενη μέρα βγήκαμε στο stage, κουβάρια λέμε. Πλακωθήκαμε στα σόλα, κιθάρα εγώ, μπάσο εκείνος, κόντρα στην κόντρα. Ποιος θα βγει μπροστινός, καταλαβαίνεις τώρα. Τζαμάραμε, άντερα, σκότια λέμε. Μέσα από αυτή τη ζήμωση προέκυψε το συγκλονιστικότερο και γνωστότερό μας κομμάτι ever. Η κάμπια. Τι είναι αυτό τώρα, παραβολή? Όχι, το κομμάτι, κάμπια. Ο κύριε Ανδρέας δεν είναι καλά. Ο γιατρός λέει ότι πάσχει από ένα σύνδρομο Καραμαζόφ κάτι. Τι λέει ρε αδερφέ? Εγώ προσπάθησα να τον βοηθήσω, αλλά μάλλον τον έκανα χειρότερα. Δεν είχα κάνει πρόβα τα λόγια. Τον έκαψες. Πού είσαι, κύριε κατέτυπόη! Πάρτε το! Αυτό το που κλέβεις τη ζωή και πας να γλιτώσουμε μια συγγνώμη. Αν θα την κάνω χείρα την Πελαγία μου, καλύτερα χείρα παρά μαζί σου. Άσε με να το σκοτώσω! Δεν με τρομάζει εμένα το καθεστώς. Από μόνο του. Δεν το πιστεύω! Από μόνο του. Με πυροβόλησες! Από μόνο του. Δεν με τρομάζει εμένα το καθεστώς σας. Νεκρός της γης κολλασμένη. Δεν θυμάμαι παρακάτω γκολ. Μπριζίτ Μπαρντό, δεν ξέρω αν το έχεις καταλάβει, το μαγαζί άνοιξε. Έλα ρε, άνοιξε. Πιάσε ένα καφέ ρε εσύ πάνω, γιατί είμαι χάλια. Πού σε ρε Ανούλα? Αχ, Ανούλα του βοριά, δεν θα είσαι πια μαζί μου του Σεπτέμβρη στις 9 που έχει σαν τη γιορτή μου. Καλημέρα. Ρε καλώς τα σώματα ασφαλείας. Πανώ, είσαι ψηλός? Μια λάμπα την αλλάζω. Εσύ πώς τον βλέπεις, είναι ψηλός? Ο Πάνος, ψηλός. Μάλιστα. Άλλο. Άλλο.
Γεροδεμένος. Νταμάρι. Εσύ τι λες? Ο Πάνος. Νταμάρι. Άστα. Άλλο. Άλλο. Βγάλε λίγο τα γυαλιά, να δούμε το βλέμμα σου. Θα τους κάσω μπουκέτο. Αφήστε τα σχόλια. Πώς τον βλέπεις? Σπιρτόζικος. Σπιρτόζικος. Για μίλα και λίγο να ακούσουμε τη φωνή σου. Ένα δύο κέντρο. Έχω αφήσει ανοιχτό τον ασύρματο. Έρχομαι σε 5 λεπτά. Πώς την πάτησα έτσι ρε παιδιά? Αυτός έβγαλε σχολή. Σεμινάριο. Δεν είναι και. Ξεγάνωτε. Καλορίζικος. Να σε καλά ρε Πάνο. Όλα εδώ μέσα είναι ιερά. Έμψυχα και άψυχα. Θα κοστίσει με έρωτα, με καψούρα. Δεν θα μου τα μαγαρίσεις εσύ. Θα προσέχω. Ή θα πρόσεξα, χαχά. Επίσης, σε προειδοποιώ ότι το δεξί μου κροσέ είναι θάνατος. Το αριστερό μου uppercut θα το δοκιμάσει στην πορεία. Θα προσέχω. Ρε κορίτσια, πού πήγε το προσωπικό? Το προσωπικό έχει τα προσωπικά του. Θα σε βοηθήσει το ένα κορίτσι. Μπράβο, κούκλα μου. Fishnet baby, I want to tell you one song from my last collection. 10 φάσια. Οκ. Από τη μάνα σου σε πήρα για να σε ποτίζω μπύρα. Θα το βγάλω και στα αγγλικά. From your mother take you I took you from your mother to feed you beer. to give you lots of beer. Good. Yeah. Γκουγγάν, γκουγγάν. Από τη μάνα σου σε πήρα για να σε ποτίζω μπύρα. Γκάκ, γκάκ.